απαλύνει ξάφνο στην αφή μας το δέρμα της σιωπής που μας στενεύει. Να λησμονήσουμε Θεοί το κρίμα, που όλο πληθαίνει κι όλο μας βαραίνει. Να βγούμε από τη γνώση και από την πείνα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, Γιώργο. Ξέρετε πως σήμερα έχω τα παιδιά του προγράμματος, Καλώς σας δεχτήκα. Μη βιάζεσαι. Θα σου ξαναγήσετε σήμερα σε όλο το Ηράκλειο. Δηλαδή θα μιλάμε όλη μέρα για το Ηράκλειο. Όχι ακριβώς. Θα τους μιλήσετε για το σχολείο μας, το καπετανάκιο. Αλλά βιαστείτε, είναι ήδη στο λιμάνι. Εσύ δεν θα έρθεις. Όχι, εγώ είμαι στο πρόγραμμα ανταλλαγής. Πάω Γερμανία. Τέλεια. Τι ωραία. Εμείς θα πηγαίνουμε. Άντε, γεια. Γεια σου, Γιώργο. Παιδιά, μια τελευταία υπενθύμηση. Στο σχολείο θα σας περιμένει ο καθηγητής να ξαναρχίσει στους καινούριους μαθητές. Εντάξει. Τι είναι αυτό το κτίριο? Το Αρχαιολογικό Μουσείο. Ξέρεις, το 79 νομίζω θέλησαν να μεταφέρουν κάποια από τα εκθέματά τους στο Μουσείο της Νέας Υόρκης. Είχε γίνει τεράστιος σάλος τότε σε όλο το νησί. Και φυσικά το καπετανάκιο συμμετείχε στις διαμαρτυρίες που ακολούθησαν. Να, το βλέπετε. Εκεί είναι το σχολείο μας, στο προμαχώνα Αγκτάμπια. Βέβαια, όταν το χτίσανε οι Βενετοί, το λέγανε Άγιο Δημήτριο και επίσης ήταν προπύργιο. Έχει μια τάση να μιλάει πολύ. Λοιπόν, εδώ ήταν η πρώτη στέγη του σχολείου μας, το 1900. Αχ, το ξέρω ότι θα αργήσουμε και ότι μας περιμένουν, αλλά πάμε 2 λεπτά στην πλατεία Κορνάρου. Παγούν. Γιατί? Εκεί μεταστεγάστηκε το κτίριο το 1923. Δεν μοιάζει με κτίριο ακριβώς. Ναι, τώρα μπορεί να απέμεινε ένα καφενείο, αλλά τότε ήταν η Καθολική Εκκλησία. Του Σωτήρος. Μετά βέβαια έγινε τζαμί. Το Βαλιδέ τζαμί και μετά το κατεδάφι. Βιαζόμαστε λίγο, όμως περιμένουν. Άσε με. Εδώ πιο πάνω είναι ο τάφος του Καζαντζάκη. Ήταν κι αυτός μαθητής του σχολείου μας. Πάμε, έλα, πάμε. Ο Αντώνιος Καπετανάκης, ιατρός, άφησε όλη την περιουσία του προκειμένου να ιδρυθεί φιλανθρωπικό ίδρυμα. Η γυναίκα του Βικτωρία αγωνίστηκε να υλοποιήσει το όραμα του συζύγου της σύμφωνα με τη διαθήκη του. Το Γυμνάσιο Ηρακλείου στο Μεγάλο Κισλά, τους ενετικούς στρατώνες του Αγίου Γεωργίου, τη σημερινή νομαρχία. Το Βαλιδέ τζαμί, ο παλαιότερος βενετσιάνικος ναός του Σωτήρος, στην πλατεία Κορνάρου, όπου στεγαζόταν το πρώτο γυμνάσιο. Η πλατεία Ελευθερίας με την πύλη του Αγίου Γεωργίου. Στο βάθος, το προπύργιο της Αγκτάμπια, όπου κτίστηκε το καπετανάκιο. Νοέμβριος 1957. Ο θάνατος του Νίκου Καζαντζάκη είναι γεγονός.
Ο τότε Μητροπολίτης Κρήτης Μακαριστός Ευγένιος στέκει για μια ακόμη φορά στο ύψος του μεγάλου ηγέτη. Είναι παρόν με τους ιερείς του στον Άγιο Μινά για την επικίδιο τελετή. Παρόν και εγώ, μαζί με 12 περίπου μαθητές του καπετανακίου, με κριτική ενδυμασία, να συνοδεύσω με τον μεγάλο νεκρό από τον ναό στον προμαχώνα Μαρτινέγκο, στην τελευταία κατοικία του. Οι μαθητές ακολουθούσαν συγκεκριμένους κανόνες συμπεριφοράς και εμφάνισης, με απαραίτητο εξάρτημα για τους άρενες στο πηλίκιο, με την χαρακτηριστική χρωματιστή κορδέλα που έδειχνε το σχολείο φοιτησής τους. Οι καθηγητές ήταν υπέρμετρα αυστηροί και πολλές φορές έφταναν σε ακρότητες. Κάθε πρωί πρωινή προσευχή. Επάνω στον εξώστη, ο σύλλογος των καθηγητών με επικεφαλής τον γυμνασιάρχη Κωνσταντίνο Κυριακάκη, φιλόλογο. Ένα πρωί, δεν θα το ξεχάσω ποτέ, άρχισε. Επληροφορήθην εξ εγκύρου πηγής ότι την έσεξ ημών συχνάζουν εις τους κινηματογράφους και μάλιστα καπνίζοντες. Πας ώστις συλληφθεί καπνίζον, θα τον επάρω διάολος. Γη σκολιό θα κάμω, γη θα το διαλύσω. Ο Καπετανάκης, ο ιδρυτής του σχολείου, ήθελε στην πραγματικότητα να γίνει το σχολείο orfανοτροφείο. Βέβαια, μετά το θάνατο και της γυναίκας του, η πόρη ήταν ανεπαρκής για κάτι τέτοιο. Και έτσι ο Δήμος τελικά το παραχώρησε στο Υπουργείο Παιδείας, το 1948. Ναι, αλλά μετά χρησιμοποιήθηκε για τις ανάγκες του στρατού. Και μετά οι Γερμανοί το χρησιμοποίησαν για στρατόπεδο συγκέντρωσης το 1941. Μετά που έφυγαν οι Γερμανοί, μέχρι το 1954, το σχολείο συνυπήρχε με τη στρατιωτική υπηρεσία. Τώρα το σχολείο μοιάζει με μικρό χωριό. Δηλαδή, Από το 2010 τα μαθήματα γίνονται σε λιώμενα. Λιώμενα, πώς estás? Τάξη μας. Μεγάλα πλαστικά κουτιά. Εκεί πλέον κάνουμε μάθημα. Γιατί γίνονται εργασίες στο παλιό κτίριο για να είναι πιο ασφαλές. και αυτό πότε θα τελειώσει? Δεν ξέρουμε. Περιμένουμε. Προς το παρόν προσπαθούμε να ομορφαίνουμε την αυλή με χρώματα Και νότες. Ανεβάζουμε θεατρικές παραστάσεις, διοργανώνουμε μουσικές εκδηλώσεις. Θέλουμε πολύ να τα δούμε όλα αυτά. Ελάτε! Έχουμε ήδη αργήσει! Τώρα μας έγινες και βιαστικός, Gracias.